έχουμε. Α, σκαμπό δεν έχετε φέρει σκαμπό. Χωρίς σκαμπό. Στα όρθια. Α, σκαμπό. Ω. Τι κάνατε? Του φύγε του αριστερού λίγο. Τα χτύπησα. Ευγενία, δεν σε πήγε σήμερα. Ναι. Γερακίνα. Χορεύεται. Αν και εδώ έχω ξαναδεί, έτσι στο YouTube, για να μην κοροϊδευόμαστε. Δεν πολύ καλό και εδώ. Μην μιλήσεις. Η κυρία Μανολίδου άρχισε την κριτική. Εκείνη έχει το κάθε δικαίωμα να περάσει και στο δεύτερο σκέλος. Ήταν ανάλογα με τη Δύο είναι φυσική τα σας σκέλη που ανθρωπότητα. παίξανε.